Στο οδοντόγραμμα του Dentosoft υπάρχει η δυνατότητα καταχώρησης οδοντιατρικών εργασιών που αφορούν ολόκληρο οδοφραγμό ή μέρος αυτού, όπως είναι η λεύκανση, η αποτρίγωση, η στύλβωση κτλ. Για παράδειγμα, για να καταχωρήσετε ότι θα πρέπει να γίνει αποτρίγωση και στύλβωση στα δόντια ενός ασθενή, ανοίγετε την καρτέλα του, κάνετε κλικ στο πλάνο θεραπείας, επιλέγετε από δεξιά την αποτρίγωση-στύλβωση και μετακινώντας το δείκτη του mouse προς το κέντρο του φραγμού, κάνετε κλικ στο οδοντόγραμμα και αποθήκευση. Έτσι καταχωρείται η εργασία στο φραγμό και περνώντας το mouse πάνω από εδώ, εμφανίζεται η περιοχή στην οποία καταχωρήθηκε η εργασία. Όταν αργότερα η εργασία αυτή ολοκληρωθεί, για να μεταφερθεί από το σχέδιο θεραπείας που είναι τώρα στην υπάρχουσα κατάσταση, κάνετε δεξί κλικ επάνω της και επιλέγετε αλλαγή σε υπάρχουσα κατάσταση. Μία εργασία μπορεί επίσης να καταχωρηθεί και σε άλλα μέρη του φραγμού, ανάλογα με το που μετακινεί το δείκτης του mouse επάνω στο οδοντόγραμμα. Το πλαίσιο και το κείμενο μας δείχνει την επιλεγμένη περιοχή. Όταν ο δείκτης του mouse βρίσκεται πάνω από τα δόντια 11, 21, 31 και 41, η εργασία καταχωρείται σε όλο το φραγμό. Όταν βρίσκεται πάνω από το 12 ή το 22, η εργασία καταχωρείται στην άνω γνάθο. Όταν βρίσκεται πάνω από το 32 ή το 42, η εργασία καταχωρείται στην κάτω γνάθο. Για την καταχώρηση σε κάποιο τεταρτημόριο, όταν ο δείκτης του mouse βρίσκεται πάνω από το 18, 17 ή 16, η εργασία καταχωρείται στο άνω δεξιό τεταρτημόριο. Όταν βρίσκεται πάνω από το 48, 47 ή 46, η εργασία καταχωρείται στο κάτω δεξιό τεταρτημόριο. Όταν ο δείκτης του mouse βρίσκεται πάνω από το 26, 27 ή 28, η εργασία καταχωρείται στο άνω αριστερό τεταρτημόριο. Και όταν βρίσκεται πάνω από το 36, 37 ή 38, η εργασία καταχωρείται στο κάτω αριστερό τεταρτημόριο. Για να γίνει καταχώρηση σε κάποιο εκτιμόριο, όταν ο δείκτης του mouse βρίσκεται πάνω από το 14 ή το 15, η εργασία καταχωρείται στο άνω δεξιό εκτιμόριο. Όταν βρίσκεται πάνω από το 44 ή το 45, η εργασία καταχωρείται στο κάτω δεξιό εκτιμόριο. Όταν ο δείκτης του mouse βρίσκεται πάνω από το 13 ή το 23, η εργασία καταχωρείται στο άνω κεντρικό εκτιμόριο. Όταν βρίσκεται πάνω από το 33 ή το 43, η εργασία καταχωρείται στο κάτω κεντρικό εκτιμόριο. Όταν ο δείκτης του mouse βρίσκεται πάνω από το 24 ή το 25, η εργασία καταχωρείται στο άνω αριστερό εκτιμόριο. Και όταν ο δείκτης του mouse βρίσκεται πάνω από το 34 ή το 35, η εργασία καταχωρείται στο κάτω αριστερό εκτιμόριο. Σε αυτό το βίντεο σας παρουσίασα την δυνατότητα καταχώρησης εργασιών που αφορούν όλο το φραγμό ή μέρος αυτού. Σας ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε και που επιλέγετε το οδοντιατρικό λογισμικό της BTech.